μας φοβήσαν απ' τα μέσα έχοντας σκοπό. Έλεγα λεφτά υπάρχουν για να πάνε κι οι κομμότες, πως δεν είμαι ευρώ, φέρτε μου το χιλιάρικο, πως δεν είμαι ευρώ, φέρτε μου τον λογαριασμό. Έδειξα τη σύμπραξη και την πληγία μας κι αυτό καλά πέσιτανε εναντίον σωτήρας μας. Μέσα σε βιβλίο έφασες στον πεκόρο και την επαναστάση με πληκτρολογία πάνω σε ένα καναπέ και στο χέρι το ραπέ. Έξω φτωχιά πουλούνια και κουταλίσω ψήφο πάνω στην τρέλα που κι εγώ και στην κουστάρα μου, πάνω στην τρέλα που κι εγώ και στην κουστάρα μου. Όχι, η κοινωνία. Άλλος τους κάνει πλούσιους στις τσέπες και φτωχούς στα μυαλά. Κι άλλους πλούσιους στα μυαλά
σίγουρα στην κατηγορία φτωχή στην τσέπη. Πατάκα, λέω τι κρέμει πατέρα. Κερδίζει. Τι κερδίζει. Το παράσημο της Αργεντής Παλάμης. Ρευστά. Φαίνεται, την ημέρα που γεννήθηκα εγώ, ο Θεός έβρεχε κάποια. Τα λεφτά τα έβρεχε άλλη πέρα. Εγώ είμαι κουλτουριάρης. Κουλτουριάρης, πιστεύω. Μάλιστα, πολύ σωστά. Αν συνεχίσεις έτσι, σε βλέπω κάτω από τα κεφαλισάρια ανάσπυρα να μετράς άστρα. Με ένα όσο μου τέλεις. Ένα παιδί μετράει τα άστρα. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Μέχρι το 10 θα φτάσεις. Το 11-4. Μέχρι ένα βαλινάκι έτσι να καταλάβει λίγο, γιατί το βλέπω να πεθαίνει από την πείνα. Η επιγραφή, Ευάγγελε. Μάθε λοιπόν πως η τέχνη δεν πεθαίνει ποτέ. Έτσι, σαν εκείνη τους τέχνηκε. Εδώ πέσανε η Ελλάδα. Και εσύ μου μιλάς για τέχνη. Διονύσιος όρου. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Είναι το σαλόντα. Δώσε τον κόλλο σου να βρεις καμιά δουλειά, γιατί σε βλέπω τον Άγιο Παντελεήμονα να σε ψέχνει το σώσον Κύριε, ο λαός σου. Ποιος, ο Ξυλούρης. Όχι, Ξυλούρης. Εγώ γεννήθηκα για ποιητής. Ακούστε την τελευταία ανέκδοτη ραψοδία μου. Βρε, και σε τι ψαροδία και πέρα στον έκδοτο. Τι είναι αυτό. Ένα χιλιάρικο. Ξέρεις τι κάνει. 1000 δραχμές. Επιτέλους, θα φάμε μπριζόλες, συνταγρίδες, XXL hamburger, φέτα ψητή και λίγο μεζέτες. Θα φάμε και θα πιούμε. Και δυστυχή θα κοιμηθούμε. Ένα χιλιάρικο. Ένα χιλιάρικο. Παλιό χιλιάρικο. Πώς ξέρει αυτό το τουρνάρα δεν μπορώ να καταλάβω. Τα καταργήσαμε τα πυραμίδα. Τα καταργήσαμε. Τα καταργήσαμε. Δεν παίρνεις τίποτα. Όιπε! Όιπε! Και την κουμπουρίλα που απεικονίζεται και περίφανα καμαρώνει. Πρέπει να κολοκολώνει. Έλα, ναι, οργετά. Ο Αυτοντούλης. Και δεν κιάρεσε. Να πάρω ένα κακαδεμένα, να πάρει ο Απόλλωνας στο κείμενο. Έλα, κλείσε, σε παρακαλώ, γιατί έχω πολύ τραγική. Έλα. Τώρα έχουμε πρόλεο, μέρκε, όχι ρε, όχι ρε, σόιπτε.
Κάτω πρώτα στην εμπειρία στο Facebook. Και θα κομπηλήσει. Θα σε κάνει και Ως έτσι, τα καταργήσατε, κύριε Σόιμπλερ. Και Μπουμπουλίνα, Κολοκοτρώνη, Καραϊσκάκη. Αυτό να του πεις να μην το πειράξουνε, γιατί θα το ξεσπίσουν οι Ολυμπιακοί. Και γιατί είναι κύριος τα καταργήσει. Τώρα που το βρήκα εγώ, με ρώτησες και κύριος, αν επιθυμώ εγώ να αλλάξει το χιλιάρικο. Αν επιθυμώ εγώ να αλλάξει το χιλιάρικο. Να αλλάξει το χιλιάρικο! Δεν έχασα τίποτα! Δεν έχασα τι! Ρεμίλα, τι έπαθες? Έλα και λείπει το γιατρός να είναι εδώ, είναι εκτός έδρας. Είναι μέσα μαναλάκα. Είναι μέσα από και είναι μεσούλα. Εντάξει. Ξέρεις, κύριε Σόιμπλερ, τι έγινε με αυτό το χιλιάρικο? Ξέρεις! Ναι! Θα του πω εγώ, Ευαγγέλε. Δεν θα πει πω. Πιάσε ένα καρασάκι με τριπλό τεζέ. Και πούσε, ότι είναι στολίδες. Και ο Ηλίτσης είναι μια κομμάτι, ξέρω τι κάνουν, τι γράφουν, τι γράφουν, και έχουν βιβλία. Έχουν φορείς, δεν μπορούν να δίνουν τους κομμάτες, προλάβουν, πώς. Πού είσαι εσύ, τα ούλες σε ψηλά από εκεί. Τι ψηλά, σου λύνεις, σου λύνεις. Δεν σου λύνεις, πατέρα μου είναι εσύ. Έφτασε! Έλα στην γάμα. Αρχίζουμε. Το 1954, αυτό εδώ το χιλιάρικο ήταν το όνειρο κάθε εργάτη. Αυτό εδώ το χιλιάρικο αγόρασε και περνούσε μια οικογένεια για ένα ολόκληρο μήνα. Θα ακούς, κύριε Σόιμπλερ, είναι φραγκοβάζανο. Εδώ, εδώ στα μάτια μου με κοιτάς. Εδώ. Και κάθε Πάσχα και Χριστούγεννα μας έφερνε ο πατέρας μας για καραμέλα. Χορενό μισό πιάσμα, λουκουμάκι χύτικο, ζαχαρωτό αστακό, από τη χώρα, όπως λέγαμε τότε τη Ρώμη. Και τρελαινόμασταν με μια καραμέλα και λίγο χαλβά. Τι χαρά. Λες και είχαμε όλα τα πλούτη του κόσμου στα πόδια μας. Ναι. Ναι. Όπως θα ακούς, Σόιμπλερ. Όπως θα λέει ο φίλος του Λεωνίδα. Ναι. Τι να είναι, όπως θα ακούς.
Μπράβο, ρε Μάρκο. Το πιάσες στο νόημα. Αυτό το χιλιάρικο πληρώθηκαν οι γιατροί. Ναι, θυμάμαι εκείνα τα χρόνια που ο ιατρός ο Χριστιανός ερχότανε από τα προσκυνού στο σχολείο να μας βάλει πατσίνα. Με ένα παλιό αυτοκίνητο, σαρλάπαντο, θυμάμαι ακόμα η ρώτηση ότι ήταν με αυτή. Θυμάσαι το στέφο τον Νικολό. Το θυμάμαι το στέφο τον Νικολό. Όταν άκουσε ότι έρχεται ο Λεβισιανός να μας βάλει πατσίνα, από το φόβο του το σκάσε από το σχολείο. Και πού πήγε? Εκεί στο σπίτι του κοντά ήταν η ναύτα του παπαράκι του Ταλιά. Και είχε ένα εργαλειοφόρο και αυτό είχε και ασφάλεια. Τι να σκεφτεί? Ήταν και μαύρα από τα λάδια. Ντρυπώνει μέσα. Πέφτει ασφάλεια. Έβαλε τα κλάματα. Και τότε τον έξανε η γειτονιά και η μάνα. Και τον ακούσανε που έλεγε καλύτερα να τρώγα την ελεζούκα παρά να μήκωσα μες στην τσούκα. Ναι, και με αυτό το χιλιάρικο πληρώθηκαν οι μαμές. Παντούρες. Ναι. Ήταν η μάμη μου η Κατάρινα, η μάνα μου. Ήταν του Αγγελιού του Γιαννά η γυναίκα. Είχαμε και μαμές. Ήταν η Γιανναού. Ήταν η Μαγιάτη Ατσαΐδη. Ακούς, πληρώθηκαν δάσκαλοι για να μας μάθουν γράμματα. Καθηγητάδες. Ο γέρος του Μανόλακα, ο Φιλιππάκης, το δασκαλί, καθηγητάδες από τις οικογένειες. Μαλοΐνου, Βασιλάκης. Αυτό πληρώθηκαν μουσικάντιδες, τραγουδιστάδες. Το Φλεαρί, ο Σάββας ο Φλεβάρης, μας περάτωσε, μας αραβωνομάντησε, βρήκες, λυφικά. Το ξέρεις, κύριε Σόιμπλερ, το Σάββατο Φλεβάρι? Το ξέρεις? Ναι! Άι! Άι! Ώστε δεν το ξέρεις. Τι σου είναι λοιπόν, φίλε, μια ζωή? Ένα χιλιάρικο γνώρισε σε 30 χρόνια πόσα κανένας άνθρωπος. Γι' αυτό θυσιάστηκε εγώ.
περάσει ο καιρός, ο άμα διεμφανίσει πάει περίπατο και τη θέση του παίρνει το δείγμα άνετα αξίας. Πολιτική. Μπαλκόνια! Ταράτσες. Σημαίες! Ψέματα! Υποσχέσεις! Φα! Σύνθημά μας είναι αέρα. Τραγουδιστές, πιάτα, γαρούφαλα, κουμαράντα λιθά. Ντομινό. Ρομάτσο. Φαντάσιο. Βεντέτα. Σόφλα. Μαρινέτα. Πόλης. Αγωνία με τα φτιάρια μας ετρέλαναν. Αγωνία με τα φτιάρια μας τα πήρανε. Αγωνία. Γκολ, προμογκολ, σημαίνα, στημένα και μονό πετώρο. Εραστές. Λίλα Πάουζε. Νέος. Πρόεδρος. Χιλιάρικα, χιλιάρικα, χρήμα, χρήμα. Θεός! Καπαρτολός! Μήπως. Πια λέω μήπως. Χωρίς διάλογα θα είμαστε. Νάνιτσα! Θυμάμαι εκείνα τα χρόνια που ήμουν μικρός, ήμουνα στο παλιό μας στις καμαρίτσες και μετά έτσι μας πραγματικά στην κρίση και πως παλιό απένταρο σπίρος μου, σαν αδερφός μου, σαν αποστέλας, ήταν για τους απένταρος σαν εμένα. Μήπως η μαμή παντενή πούλησε κανένα αυγό και του έδωσε καμιά δραχμή να αγοράσει κανένα μαντολάτο. Μπράβο ρε Σταύρο, Μαντολάτο. Το Μαντολάτο που φαίνεται παιδί. Και πάρτε όλα τα χιλιάρικα σας και τα ευρώ σας και άντε στο καλό σας. Τι να τα κάνω τα μυαλά, αφού δεν κάνω τη γανιά, την καραμέλα μόνο θέλω, το χιλιάρικο παλιό, το ευρώ να το βρω, φορενό ψωμάκι θέλω.